που για 11η χρονιά μου εμπιστεύεται αυτή τη σπουδαία ώρα της Πέμπτης, που έχει γίνει συνώνυμη με την ενσυναίσθηση. Θέλω να ευχηθώ καλή αρχή σε όλους. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλη αυτή τη συμπόρευση. Να είμαστε καλά, με υγεία πάνω απ' όλα, αγάπη κυρίως. Και πάμε να ξεκινήσουμε αυτή την υπερβατική 11η χρονιά. Πάμε πακέτο! Όλα αυτά τα χρόνια, ένα από τα μόνιμα ερωτήματά σας είναι τι γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους που έρχονται εδώ. Πώς πορεύονται μετά τη συνάντηση, τι έχει αλλάξει στη ζωή τους. Σήμερα θα σας δείξουμε το πώς. Το πώς εξελίχθηκαν κάποιες σχέσεις που δημιουργήθηκαν μέσα σε αυτό το πλατό. Γιατί είναι και η δική σας ανάγκη να ξέρετε και η δική τους ανάγκη να μας πούν πόσο χαρούμενοι είναι με αυτή την εξέλιξη και με αυτή την αλλαγή που έχει συμβεί στη ζωή τους, και η δική μας ανάγκη να βλέπουμε τους ανθρώπους να πορεύονται χαρούμενοι, όχι μόνο φεύγοντας από εδώ, αλλά όσο περνάνε και τα χρόνια. Θα ξεκινήσω με την υπόθεση της Άντζελας Κικής, της κυρίας Γλινού, η οποία σε μεγάλη σχετικά ηλικία έμαθε ότι είναι υιοθετημένη συμπτωματικά. Πριν από 3 χρόνια ήρθε στην εκπομπή για να μάθει όλη την αλήθεια. Η εκπομπή έγινε στις 8 Νοεμβρίου του 2012. Για να θυμηθούμε τι είχε συμβεί. Είναι πολύ δυνατή η στιγμή, πάρα πολύ δυνατή η στιγμή, παιδιά. Δεν θέλω να κλαίνε. Όχι άλλα δάκρυα. Όχι άλλα δάκρυα. Όχι άλλα δάκρυα. Τώρα ζήσω από εδώ, δεν με νοιάζει τίποτα. Σήμερα η Κική με τα 2 της αδέλφια, το Σπύρο και τη Γογό, είναι στο πλατό κοντά μας και τους υποδέχομαι με πολύ χαρά. Καλώς ήρθατε. Και πάλι. Αλλά όλοι μαζί, αγαπημένοι από εδώ. Πόσο χαίρομαι που είστε έτσι μαζί, μετά από τόσο καιρό. Δημήτρη μου, καλή μας αρχή. Καλό μας ξεκίνημα. Σε ευχαριστώ που μου έφερες τους πρώτους και χαμογελαστούς μου καλεσμένους. Να είμαστε καλά, να εμπορευόμαστε πάντα με αγάπη. Καθίστε. Αυτό είναι για μένα. Ναι, βεβαίως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί δεν έπρεπε. Εντάξει, εδώ μας άλλαξε τη ζωή μας. Σας άλλαξε τη ζωή σας η Να είστε εκπομπή. πάντα καλά. Χίλια ευχαριστώ. Είναι μέσα πανέμορφα τα λουλούδια. Θα τα δώσω εδώ στο λεκάκι μου να τα βολέψει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρετε τι χαρά που έχουμε, που σας βλέπουμε μαζί μετά από τόσο καιρό, έτσι αγαπημένους. Και ακόμα. Είστε άνθρωποι θετικοί με χαμόγελο και οι τρεις και ήμουν σίγουρη ότι θα πάει πολύ καλά αυτή η συνέβρεση. Άλλαξε η ζωή μου σε αυτό το πλατό και συνεχίζει να αλλάζει. Βρήκα καινούργια πρόσωπα. Είμαστε 7 αδέρφια, 2 Εγώ νομίζω δεν είναι μόνο τα πρόσωπα. Βρήκες καινούργια συναισθήματα. Τα πάντα. Βρήκες καινούργιες λειτουργίες της ψυχής. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ότι αλλάζει η ψυχή μας στον τρόπο που δομεί τα συναισθήματά της. Η καθημερινή επικοινωνία, το τηλέφωνο, το Facebook, η αδερφή μου από εδώ. Εσύ τώρα που ζεις? Εγώ Νέα Ιερσέη, New Jersey. Είσαι από εκεί ήρθες τώρα? Ναι. Πόσο με συγκινείς που ήρθες από την Αμερική, πάλι για την εκπομπή και για τα αδέλφια σου βέβαια, έτσι. Και χαίρομαι πολύ που είστε όλοι μαζί απόψε εδώ. Νομίζω είχαμε και άλλη εξέλιξη, έτσι δεν είναι? Ναι. Για πες τα μας, Βρικική. Τι να σου πω. Όταν βρήκα τα αδέρφια μου και μετά από συζητήσεις και αυτά, βγήκε ότι, όχι βγήκε, ακούστηκε ότι υπάρχει μια αδερφή ακόμα από τα παιδιά. Ναι. Και... που είχε δοθεί και εκείνη η υιοθεσία. Είχε δοθεί σε υιοθεσία. Πολύ νεότερη σε ηλικία. Τα 10 χρόνια από το Σπύρο, το μικρότερό μας παιδί. Ψάξαμε για στοιχεία και βρέθηκε να είναι στην Αμερική. Άκου να δεις. Νέα Ιερσέη. Δεν το πιστεύω. Και να ξέρω την οικογένεια που είχε... Τώρα, ειλικρινά, εγώ ανατριχιάζω. Σοβαρολογείς τώρα. Έτυχε εσύ να γνωρίζεις την οικογένεια που είχε θετήσει την αδερφή σου, της οποίας δεν γνώριζες την ύπαρξη? Είχε παντρευτεί, ναι.
ήταν παντρεμένη και η οικογένεια που είχε... Ναι. Ήταν σε επικοινωνία με... Ναι. Είχαν εστιατόριο στο Νέα... Απίστευτο. New Jersey και έτσι... Πες μου τώρα. Κατευθείαν ναι. τηλέφωνα, η τάδε οικογένεια βέβαια, ήρθα σε επαφή με τον πεθερό της και μου λέει το μαράκι μας, λέω Μαρία τι λένε. Δεν ξέραμε το όνομά της μέχρι τότε. Η οικογένεια λοιπόν που γνώριζες την έκανε νύφη. Ναι, ναι. Απίστευτο. Αλλά ήξερα από ηλικία σε 10 ετών ότι ήταν υιοθετημένη. Και πες μου τι έγινε όταν βρεθήκατε, βρεθήκατε πρώτη φορά εκεί. Εκεί. Στο New Jersey. Ναι. Έστειλα ένα email. Ωχ, Παναγία μου. Και λέει, σοκαρίστηκε οπωσδήποτε. Αλλά Εγώ μου γιατί δεν κλαις. Φοβόταν να προσπαθήσει. Εγώ μου γιατί. Δεν τις άκουγες. Τη φωτογραφία. Φωτογραφίες. Που δεν είναι εδώ. Ναι, εντάξει. Πότε βρεθήκατε όλοι μαζί και με τη Μαρία. Πες μου, πώς το οργανώθηκε το αυτό. Δεκέμβριο, 4 Δεκεμβρίου. Ναι, 4 Δεκεμβρίου, Την ναι. έφερα, Πέρσι? Ναι, όχι, Πρόπερσι. πριν 2 χρόνια. Ναι, την έφερες εδώ Την έφερα έκπληξη. εδώ έκπληξη. Έκανες εσύ πακέτο, μου κλέβεις τη δουλειά. Πώς είσαι καλά, έτσι. Κι όμως. Έφερες πακέτο στα αδέλφια σου, την τέταρτη αδελφή σας. Ναι. Αφού δεν έπαθε εγκεφαλικό. Έτοιμος είναι. Έτοιμος. Αυτή είναι. Ναι. Ναι, Καλά, είναι κούκλα. και οι ανήψουλες μας. Είναι κούκλα, παιδιά, και τα παιδάκια της είναι... Μοιάζεται πολύ. Εδώ κοίτα. Πω. Φαντάζομαι πώς άλλαξε και η δική της η ζωή. Ω, Εδώ Ωραία. είναι όταν έγινε η έκπληξη που βρεθήκαμε. Άλλαξε εντελώς η καθημερινότητά σας, εντελώς. παιδιά, έτσι. όντως. Όντως σαν το κάτι άλλο. Ένα υπέροχο πλάσμα, γεμάτη χαρά. Είστε όλοι έτσι. Χαμογελαστή, Και ήταν αγάπη. πολύ, πολύ άδικο να είστε χώρια. Είμαι πολύ χαρούμενη που βιώνουμε μαζί αυτή την εξέλιξη της ζωής σας. Που Χάρη την σε εσάς. Χάρη σε συμμερίζονται εσάς, και χάρη σε την εσάς. Την εκπομπή σας. εκτιμούν και οι τηλεθεατές. Γιατί όλοι θέλουμε να ξέρουμε ότι οι προσπάθειες κατεβοδώνονται. Εγώ πιστεύω χωρίς την εκπομπή σας δεν θα υπήρχε. Είμαστε κάπως κλεισμένοι. Πολύ άνθρωποι. πιθανόν να μην είχατε βρεθεί ποτέ Ναι, ποτέ, ούτε με ναι. την Κική, ούτε με τη Μαρία. Ούτε με τη Μάρια, ναι. Ποτέ. Να είστε πάντα καλά. Και Σας μακάρι ευχαριστώ πάρα πολύ. όλοι όσοι έχουν αμφιβολίες να ανοίγουν τα φτερά τους και να ψάχνουν. Έτσι πρέπει. Θέλω αυτό Να το μήνυμά ψάχνουν, σου γιατί να κρατηθεί αυτό- από τον κόσμο που μας ακούει. Ναι. Γιατί κάποιοι, ξέρεις, διστάζουν, δεν θέλουν να βγω στην τηλεόραση. Εντάξει, για μία φορά που θα βγει στη τηλεόραση, μπορεί να αλλάξει όλη σου ζωή, η καθημερινότητά σου προς το καλύτερο. Πιο καλά να πεις προσπάθησα, παρά να πεις δεν ξέρω. Δεν έκανα τίποτα. Ή δεν έκανα τίποτα. Έτσι. Εσύ και προσπάθησες και έκανες πολλά και σου αξίζουν συγχαρητήρια. Σε όλους αξίζουν συγχαρητήρια. Γιατί... Είναι ο άγγελός μας. Ναι, να αγκαλιάσετε με πολύ αγάπη, παιδιά. Ναι, όντως. Δεν θα με κάνετε να κλαίω. Είναι έτοιμοι το μεταξύ, είναι έτοιμοι. Όχι, θέλουμε χαρά. Λέει εύκολα και γελάει πάρα. Να είστε πάντα αγαπημένοι, Ευχαριστούμε πάρα πολύ. να χαιρόμαστε να ακούμε τα καλά σας τα νέα. Είμαστε μια μεγάλη αγκαλιά. Είσαστε μια μεγάλη αγκαλιά, είστε μια ωραία οικογένεια και να παραμείνετε έτσι. Σας Χάρη σε εσάς. ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο, Κική. Ευχαριστώ. Για άλλη μια φορά. Εγώ μου. Ευχαριστώ. Σπύρο. Ευχαριστώ. Να είστε πολύ καλά. Το καλό να πάτε, να είστε πάντα αγαπημένοι. Θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε αρκετό κόσμο απόψε να παρελάβει εδώ από το πλατό της εκπομπής, έχοντας ταξιδέψει από οπουδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Θέλω όμως ιδιαίτερα να ευχαριστήσω την οικογένεια Τσίχλα που ήρθε απόψε από τυχείο, μόνο και μόνο για να παρακολουθήσει την πρεμιέρα της εκπομπής και ειδικά τη Χρυσοβαλάντο, την κόρη. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλά είστε. Μια χαρά. Ήθελες πολύ να έρθεις να δεις την εκπομπή Ναι, από κοντά. Εγώ σας βλέπω κάθε Πέμπτη. Ναι. Μας παρακολουθείς. Και οι γονείς το ίδιο. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ που κάνατε αυτό το ταξίδι. Δεν είναι και εύκολο. Έχει χαλάσει και ο καιρός. Είμαι πολύ χαρούμενη που είστε εδώ μαζί με το γνωστό αγαπημένο κοινό που τόσα χρόνια είναι το ίδιο εδώ πέρα και μοιράζεται μαζί μου τα πάντα. Και θέλω τώρα να θυμηθούμε όλοι μαζί μια συγκλονιστική ιστορία με την Κωνσταντίνα, την 20χρονη, που έψαχνε για τη μητέρα της, την Παναγιώτα Μπανανά, η οποία εγκατέλειψε την κόρη της όταν εκείνη ήταν 6 χρόνων μόλις
Ήρθε λοιπόν εδώ η Κωνσταντίνα, ψάχνοντας τους λόγους που οδήγησαν τη μητέρα της σε αυτή την απομάκρυνση, την εξαφάνιση και κυρίως την ίδια της τη μητέρα. Να σου δείξω το παιδί σου πώς είναι. Χριστέ. Κωνσταντίνα μου, πώς είσαι? Εντάξει. Ηρέμησε. Θα τα φτιάξουμε όλα, ηρέμησε. Ένα θα σας πω, ότι σήμερα η Κωνσταντίνα ζει μαζί με τη μητέρα της στη Ρόδο. Πάμε να κάνουμε Skype με τη Ρόδο, να συνδεθούμε με τα κορίτσια. Καλησπέρα στη Ρόδο, Κωνσταντίνα. Καλησπέρα. Κυρία Μπανανά, μας ακούτε? Σας ακούμε. Σας βλέπω αγκαλιασμένες και αυτό για μένα είναι η μεγαλύτερη αμοιβή. Δεν μπορούσα να επιθυμώ τίποτα καλύτερο, τίποτα μεγαλειοδέστερο. Μια μάνα να κρατάει αγκαλιά την κόρη της. Μια κόρη να χαρούμενη στη φτερούγα της μάνας της μέσα πια. Παρακολουθώντας λοιπόν το Πάμε Πακέτο, το μόνο που έκανε σαν ευχή, μακάρι να τη γνώριζα αυτή την κοπέλα και να ήμουν μαζί της. Τι ζω! Πρώτη εκπομπή φέτος. Σήμερα θα σας δείξουμε το πώς. Το πώς εξελίχθηκαν κάποιες σχέσεις που δημιουργήθηκαν μέσα σε αυτό το πλατό. Πείτε μου λίγο τι έγινε μετά την εκπομπή. Μετά την εκπομπή φαντάστηκα πράγματα, κάποια πράγματα. Αυτά που φαντάστηκα, αυτά έγιναν. Και πώς έγινε τώρα, Κωνσταντίνα μου, και πήγες εσύ να ζήσεις εκεί? Πώς τα αποφάσισες? Πέρασα μία φάση στη ζωή μου Ναι. και αποφάσισα ότι πρέπει να μένω εδώ. Θεωρείς ότι όλα με τη μαμά δίπλα είναι λίγο πιο εύκολα, λίγο πιο Όχι λίγο. θετικά? Πολύ. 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 Είναι αλλιώς να ξυπνάς το πρωί και να έχεις αναφορά φυσικής παρουσίας της μαμάς δίπλα σου, κορίτσι μου. Εννοείται αυτό. Όλα τα προβλήματα Εννοείται. γίνονται πιο μικρά, Εννοείται. Εξαφανίζονται βασικά, δεν γίνονται πιο αυτό μακριά. θα σου έλεγα. Καμιά φορά Δεν εξαφανίζονται. γίνονται πιο μακριά. Πιο μικρά, Βρήκες ναι. δουλειά εκεί, σου βρήκε η μαμά δουλειά, πώς Ναι, έγινε? δόξα τω Θεώ. Δόξα. Τι δουλειά της βρήκατε, κυρία Μπανανά, κοντά σας? Στο ξενοδοχείο. Εκεί που δουλεύω δουλεύετε εγώ, εσείς? Ναι, Μπράβο. στην ίδια επιχείρηση. Μπράβο. Με το σύζυγο πώς τα πάει η Κωνσταντίνα, πώς τα πάει? Πιο καλύτερα δεν γίνεται. Αλήθεια, κοριτσάκι μου. Πιο Με τον καλύτερα πατέρα δεν σου γίνεται. έχεις επικοινωνία? Όχι. Όχι, Δεν έχω. Αυτό από τότε είχε κοπεί και δεν ξαναενώθηκε η σχέση, δεν ξαναζεστάθηκε η σχέση, ποτέ. Ναι. Με τον αδερφό σου Εντάξει, με τον αδερφό μου μιλάμε, δόξα τω Θεώ. ήρθε να σας δει μαμά και αδερφή? Όχι. Όχι, δεν θέλει. Και δεν νομίζω να θέλει ακόμα. Δεν θέλει ακόμα. Θέλει ακόμα νομίζω να πάει Άστονα, χρόνο. είναι θέμα χρόνου και θέμα Ακριβώς. στιγμής. Νομίζω ότι Ακριβώς. όλα θα έρθουν την ώρα που πρέπει. Τι προσδοκάς από τη ζωή σου, Κωνσταντίνα μου, τώρα που αυτός ο κύκλος έκλεισε της αναζήτησης της μαμάς και τώρα πια είσαι αγκαλιά με τη μανούλα? Τι περιμένεις να σου φέρει η ζωή? Μια ήρεμη πλέον ζωή. Αυτό. Ηρεμία, Ακριβώς. θετική σκέψη, να έρθουν ωραία πράγματα, να είσαι καλά στη σχέση σου, στη δουλειά σου, στο Ακριβώς. χώρο, στους φίλους σου. Γιατί όλα τα έχουμε ανάγκη. Είμαστε άνθρωποι και έχουμε ανάγκη από όλα. Εννοείται. Εννοείται. Αλλά αυτό που περισσότερο έχουμε ανάγκη είναι το μητρικό χάδι και στοργή. Εσύ, ένα παιδί που τα στερήθηκες τόσο πολύ, τόσα πολλά χρόνια. Ακριβώς. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σας είδαμε έτσι απόψε. Και εμείς χαρήκαμε. Να Και είστε εμείς που πολύ σας καλά. ακούσαμε. Πολλά φιλιά στη Ρόδο. Καλή συνέχεια στις ζωές σας. Να είστε Γεια καλά, σας. ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε Καλό πάρα βράδυ. πολύ. Γεια Γεια σας. σας. Καλό βράδυ. Γεια σας.
Η Στέλλα Παπαθεοδόρου είχε τους πιο πολλούς αποστολείς στο πακέτο της. Της έστειλαν πακέτο τα 10 της αδέρφια και η μητέρα της, η κυρία Στέφου. Ήταν το 11ο παιδί της οικογένειας που δόθηκε για υιοθεσία. 40 χρόνια μετά συναντήθηκαν για πρώτη φορά όλοι εδώ στο πλατό. Στέλλα, αγάπη μου, συγγνώμη καμάριτσιμάνα, συγγνώμη ρε πασουριτσιμάνα. Δεν ήξερα τι έκανα, ήμουν φτωχιά. Δεν μπόρεσα. Δεν θέλω να πω Στέλλα μου, συγγνώμη. αγάπη μου. Άσε με. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Σίγουρα μου, δεν ζήταγα. Δεν μπορώ να σε βρω, αγάπη μου. Από τότε είναι αχώριστη. Σήμερα η Στέλλα ήρθε στο Πάμε Πακέτο μαζί με τα δυο της αδέλφια, τα δύο από τα πολλά, το Γιώργο και την Ευαγγελία Τσέλα. Να τους υποδεχτούμε όλοι μαζί. Καλώς ήρθατε πάλι. Τι κάνετε? Χαρούμενοι. Αγαπημένοι. Είμαι καλά. Πιο καλά τώρα που σας βλέπω. Και είναι εδώ και ο σύντροφός σου. Εδώ είναι. Εσύ πρέπει να βρήκες μεγάλο μπελά, έτσι. Με τόσο σόι, Μία δεν την άντεχα, φαντάσου τώρα 11. Είδες τι κάνει αυτή η εκπομπή? Πώς είστε, ρε παιδιά? Υπέροχα. Σας βλέπω. Υπέροχα. Θυμάσαι τι αναστολές είχες όταν κάθισες εδώ? Αν το θυμάμαι, λέει. Θυμάσαι πόσο κουμπωμένη ήσουν και που δεν ήξερες αν το θέλεις, που θα Δεν ήταν οδηγήσει ότι δεν ήξερα αυτό. αν το θέλω. Είχες Ήταν την το ότι αγωνία σου. Περίμενα να δω το τι με περιμένει από την άλλη πλευρά. Και η αλήθεια τελικά? είναι ότι περίμενα 2-3 αδέλφια, ξέρω εγώ, μέχρι εκεί. Όταν τους είδα, και μάλιστα θυμάμαι γιατί όταν βλέπαμε την εκπομπή, συνειδητοποιούσα ότι έβλεπα την κάτω πλευρά και σιγά Εδώ σιγά... είσαι με τον αδερφό σου. Εδώ είμαι με τον Ντόλι, ναι. Και σιγά σιγά ερχόταν. Και σιγά σιγά έβλεπα λοιπόν και τους από πάνω και προσπαθούσα να συνειδητοποιήσω το τι μου συμβαίνει. Ήταν υπέροχο. Αυτό που δεν μπορούσες ποτέ να φανταστείς ότι ήταν το τι θα σου συμβεί μετά. Το μετά είναι... Και μετά πήγες εσύ, μεγαλύτερη νομίζω, για να αλήθεια. τους δεις για λίγο και έμεινες ένα μήνα στο χωριό. Στο χωριό, την πρώτη φορά που ανέβηκα, ήταν για λίγο και τελικά έκατσα 2,5 μήνες. Δηλαδή είναι σαν να βρέθηκες εκεί που ανήκες πάντα, έτσι. Απλά δεν το ήξερες. Αυτό ακριβώς. Αυτό ήταν το συναίσθημα που είχες. Αφού φύγαμε μετά από την εκπομπή μαζί με τα Ναι. αδέλφια μου και πήγαμε και φάγαμε όλοι μαζί και ήπιαμε, Τα λες και συγκινούμε. σαν να είχαμε μεγαλώσει μαζί. Πω, Στέλλα. Το πιο τρομερό απ' όλα Ναι. ήταν το ότι ο ίδιο τρόπο σκέψης, οι ίδιες εκφράσεις. Έβλεπα στα μάτια ολονών τον εαυτό μου. Παιδιά, είναι συγκλονιστικά αυτά που μου λέτε, έτσι. Ισχύει. Είναι συγκλονιστικά. Εσύ τα αδέλφια σου είναι ακόμη τόσο συγκινημένα που δεν έχετε συνειδητοποιήσει τι έχει συμβεί στην οικογένεια. Εδώ βλέπουμε το πακέτο και ξανακλαίνε όλοι μαζί. Η μαμά σας, η οποία δηλαδή ήταν μια φιγούρα μοναδική, πώς είναι, φαντάζομαι τη χαρά της. Η μαμά έχει πάρει τουλάχιστον 10 με 15 χρόνια ζωής. Τη χαρά της προσφάτως όταν, εδώ. ήσασταν όλοι μαζί και στο χωριό και να τρώτε όλοι μαζί και να μαγειρεύει. Και... Τι μόνο αυτό. Δεν περιγράφονται αυτά. Οι χοροί, τα κλαρίνα. Τι με πήγαν λες σε πράγματα τώρα? που δεν είχα ξαναζήσει ποτέ στη Στέλλα, ζωή μου. άνοιξε μια σελίδα εντελώς διαφορετική. Μια νέα πόρτα στη Πολύ ζωή. ενδιαφέρουσα. Ισχύει. Πολυπληθής. Για να μην μιλήσουμε για τα νύψια. Που ήταν όλα τους από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο, σαν να μεγαλώναν με το παραμύθι της θείας, της χαμένης θείας. Έλα τώρα. Που μόλις με Έλα, ρε, είδανε παιδιά, όλα τώρα. τα παιδιά ήρθαν στην αγκαλιά μου με κλάματα, με χαρές, Καταλαβαίνεις πόσο σε αγαπούσε η οικογένεια και πόσο τους έλειπες όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό. Καταλαβαίνετε εσείς ότι αυτές οι προσπάθειες που κάνουμε εδώ είναι ιερές και ορίστε τα αποτελέσματα. Πώς ευλογημένο είναι όλο αυτό που γίνεται εδώ και πώς έρχονται χαμόγελα στη ζωή των ανθρώπων και ανατροπές θετικές. Ευαγγελία, άλλαξε και η δική σου ζωή. Πάρα πολύ. Βρήκαμε αυτό που μας έλειπε. Ναι, το τελευταίο κομμάτι του παζλ.
Αλλάζουν ζωές. Πραγματικά αλλάζουν ζωές. Και όποιος έχει, γιατί έχει τύχει από τότε, πολλοί κόσμος και μου έχει μιλήσει μέσα από τα μέσα μαζικής δικτύωσης. Υπάρχουν πάρα πολλές κοπέλες που μου έχουν στείλει μηνύματα που μου λένε ότι κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και στη δική μας τη ζωή, αλλά φοβόμαστε. Και λέω, ζήστε το. Πρέπει να το τολμήσουμε. Ζήστε το. Είναι μια πόρτα που ανοίγει. Αν χάσει την ευκαιρία, μετά δεν θα αλλάξει τίποτα προς τη ζωή τους, προς το καλύτερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πάντα πολύ καλά. Να είστε πάντα αγαπημένοι. Να περάσει πολύ ωραία στη Γερμανία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Χαρούμενοι όλη η οικογένεια. Να μου φιλήσετε τη μαμά σας. Ιδιαίτερα. Εντάξει. Στο καλό. Φιλιά σε όλους τους υπόλοιπους. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Δύο αδέλφια από την Ολλανδία, ο Μιχάλης και ο Νίκο, είχαν βιώσει απίστευτες στιγμές βιαιότητας από το πατριό τους. Η ζωή τους ήταν ανάμεσα στα ιδρύματα, στα προβλήματα και ενίοτε και στην παρανομία. Ήρθανε ακριβώς πριν από ένα χρόνο, 6 Νοεμβρίου του 2014, ψάχνοντας να συναντήσουν για πρώτη φορά τον Έλληνα πατέρα τους. Ψυχούλες μου. Είμαι περήφανος για σένα. Έλα ρε Μιχάλη, μας έλειωσες όλους ρε Μιχάλη. Είναι δυνατόν. Σ' αγαπώ, παιδί. Σ' αγαπώ πολύ. Πάμε να συνδεθούμε ζωντανά με την κρύα βρύση της Πέλλας και να πούμε μια καλησπέρα στον κύριο Τσιτηρίδη και στο γιο του τον Πέτρο. Γεια σας από το Πάμε Πακέτο. Τι κάνετε? Μια χαρά. Γεια σου βρε Πέτρο μου. Χαίρομαι πολύ που σε ακούω και σε βλέπω τόσο καλά. Άλλαξε η ζωή σας τελείως, έτσι? Ναι, δόξα τω Θεώ. Τι κάνετε κύριε Τσιτηρίδη, πώς είστε? Καλησπέρα Βίκη. Καλά. Καλησπέρα. Μια χαρά, ναι. Άλλαξε η ζωή, έτσι, άλλαξε. Πολλά παιδιά, τα 3 αγόρια τώρα είναι μαζί σας. Ξέρω δεν είναι κάθε μέρα, αλλά εσείς πήγατε να τους βρείτε στην Ολλανδία. Ναι, πήγα. Πόσο μείνατε εκεί με τα αγόρια, πόσο μείνατε? 7 ημέρες έμεινα. Μείνατε μια εβδομάδα. Και μετά ήρθε ο Νίκο, νομίζω ήρθε στην Ελλάδα. Ναι, ο Νίκος ήρθε το Σεπτέμβριο, ήταν εδώ 10 μέρες ήταν το παιδί εδώ. Από τότε που βρεθήκατε, ανά 2-3 μήνες είστε μαζί, αυτό βλέπω εγώ. Ναι, πρέπει να βρισκόμαστε. Έτσι πρέπει. Όσο τα οικονομικά το επιτρέπουν, ξέρω ότι είναι και η δική σας επιθυμία, αλλά και το επιτρέπουν, δεν το επιτρέπουν δίκη, εγώ θα πάω να τους... Αυτό ήθελα να ακούσω. Χειροκρότημα για τον πατέρα από την κρύα βρύση της Πέλλας. Γιατί πάνω απ' όλα έχει σημασία να είμαστε κοντά στους ανθρώπους που αγαπάμε. Πόσο μάλλον όταν αυτοί οι άνθρωποι είναι τα παιδιά μας τα ίδια. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους δύο για τη σημερινή σας παρουσία στο Πάμε Πακέτο. Να σας εκφράσω τη μεγάλη μου χαρά για το ότι αυτή η σχέση είναι ζωντανή, είναι ζεστή και την κρατάτε κι εσείς από ό,τι δηλώνετε με κάθε προσπάθεια και κάθε θυσία και μπράβο σας γι' αυτό. Πέτρο, μου σε ευχαριστώ και εσένα πολύ. Να είστε καλά κύριε Τσιτηρίδη και όταν δείτε τα αγόρια να τους δώσετε ένα μεγάλο φιλί από εμάς. Από μένα προσωπικά. Μια μεγάλη αγκαλιά. Όλους σας, να είστε καλά. Με κάνατε το μεγαλύτερο δώρο που μπορούσε να με κάνει άνθρωπο. Πολλά φιλιά εκεί, στην Πέλλα. Έγινε, Βίκη. Γεια σας, καλό βράδυ. Να είστε καλά. Η Φωτεινή έμαθε ότι είναι θετημένη από μια φίλη της μητέρας της. Την ίδια χρονιά χάνει τη θετή της μητέρα και την ίδια χρονιά, λίγο μετά, έρχεται στο Πάμε Πακέτο. Αναζητούσε τη βιολογική της μητέρα. Για να δούμε τι έγινε. Αυτή η γυναίκα γέννησε ένα κοριτσάκι ένα χρόνο πριν να γεννήσει εσένα. Γεια σου, αδερφούλα. Γεια σου. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω επιτέλους. Ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ. Και εγώ.
επιτέλους έχουμε φως σε αυτή την έρευνα που μας ταλαιπώρησε και εμάς τόσα χρόνια. Η μητέρα σου, η βιολογική, ζει και ναι, την έχουμε εντοπίσει. Πού ήσουν όλα αυτά τα χρόνια? Πού ήσουν να με δεις να μεγαλώνω? Πού ήσουν όταν εγώ πονούσα? Δεν έχω καταλήξει ακόμη, Ιωάννα, αν την έφερες εδώ για να τη δεις ή για να τη δικάσεις. Ιωάννα Φωτεινή. Νομίζω ότι θα φανεί στην πορεία αυτή. Η Φωτεινή είναι απόψε κοντά μας για τρίτη φορά. Όσο και αν σας φαίνεται απίστευτο. Έλα βρε Φωτεινή μου. Καλώς την. Και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σου πω, ξέρεις ότι είσαι τρίτη πρεμιέρα εδώ? Και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Ναι, καλή, είσαι πολύ γουρλού. Τιμή μου και χαρά μου. Μας έχεις κάνει ποθαρικό 2 φορές και αυτή είναι η τρίτη. Ωραία, να έρχομαι κάθε χρόνο τότε να πηγαίνει ακόμα καλύτερη εκπομπή. Κορίτσι μου, μακάρι να έχεις να μας πεις ωραία πράγματα και να έχεις ωραία νέα στη ζωή σου και εμείς να σε έχουμε κάθε χρόνο εδώ. Αυτό είναι το ζητούμενο. Το ζητούμενο δεν είναι πάει καλά εκπομπή. Το ζητούμενο είναι η εκπομπή να έχει απόδοση στις ζωές των ανθρώπων. Αυτό είναι για μας το ζητούμενο. Το σημαντικότερο. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ, γιατί σημαίνει ότι η ζωή σου είχε κάποιες αλλαγές. Ότι κάπου υπήρξε μια εξέλιξη. Ότι βρήκες μια μαμά, βρήκες μια αδερφή. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Για μας είναι πολύ σημαντικό που είσαι σήμερα εδώ. Γιατί μένα ξέρω ότι νιώθεις σαν να είσαι στο ευρύτερο σπίτι σου. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια εμείς είμαστε κοντά σου, παρακολουθούμε τις εξέλιξεις της ζωής σου και έχει αλλάξει και κάτι στη ζωή σου σημαντικά τον τελευταίο καιρό. Πες μου γι' αυτό, βρε παιδί μου. Ναι, Πες μου τι έχει γίνει μετά την τελευταία σου παρουσία εδώ. Μετά την τελευταία, μετά την τελευταία παρουσία, μπήκε στη ζωή μου ένας άνθρωπος. Τον ήξερα από πιο μπροστά, αλλά στην πορεία εξελίχθηκε κάτι όμορφο που ουσιαστικά δεν το περίμενα να εξελιχθεί έτσι. Εννοείς ότι μπήκε στη ζωή σου επ' αφορμή και επ' ευκαιρία της εκπομπής? Ναι. Παρακολουθώντας λοιπόν το Πάμε Πακέτο, κόλλησε μαζί μου, όπως μου είπε. Αυτός ο άνθρωπος, πώς τον λένε? Γιάννης. Μπορούμε, ο Γιάννης. Ο Γιάννης, ναι. Α. Και το μόνο που έκανε σαν ευχή, ας το πούμε έτσι, μακάρι να τη γνώριζα αυτή την κοπέλα και να ήμουν μαζί της. Την επόμενη μέρα, όχι μετά από πολλές μέρες, πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Την επόμενη μέρα της προβολής της εκπομπής. Την επόμενη μέρα, ναι, πήγα στο σπίτι του. Εσύ πώς πήγες στο σπίτι του, δηλαδή? Μέσω κοινών γνωστών γνώρισα τη μητέρα του. Άκου τώρα να δεις. Και μου λέει η μητέρα του, μου λέει θα έρθεις στο σπίτι να γνωρίσεις τα παιδιά μου και να νιώσεις ότι έχεις ένα δεύτερο σπιτικό. Γιατί είσαι ήδη μαμά στην τηλεόραση, η μαμά του, και ένιωσε ότι αυτό το παιδί είναι μόνο του, ότι αυτό το κορίτσι εδώ, η Φωτεινή, χρειάζεται μια οικογενειακή ζεστασιά, μια θαλπορή, ένα σπιτικό. Και σίγουρα μια μάνα μπορεί να σε καταλάβει καλύτερα από τον καθένα, έτσι. Φυσικά. Και σε κάλεσε λοιπόν να πας. Και με καλεί στο σπίτι της να γνωρίσω τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας, να πιούμε ένα καφέ και σιγά σιγά να αρχίσω να δένω κι εγώ μαζί τους. Και παραέδεσες, μου φαίνεται. Παραέδεσα, ναι, η αλήθεια να λέγεται. Και τι, με το που τον βλέπεις το Γιάννη κατευθείαν? Με το που τον βλέπω κοκάλωσα. Έχει απίστευτο βλέμμα. Να τα. Έμεινα εκεί. Ο Γιάννης με τι ασχολείται? Όταν το γνώρισες τι έκανε? Ήταν ακόμα μαθητής. Ορίστε. Παρακαλώ. Τι εννοείς? Όταν γνώρισα τον Γιάννη ήταν 17 χρονών. Φωτεινή, και εσύ πόσο ήσουν? Ήμουνα 25. Μια χαρά σε βρίσκω, Φωτεινή. Αλλά ούτε καν σκέφτηκα, ούτε ηλικία, ούτε τίποτα. Απλά κοκάλωσα στο βλέμμα του αυτό. Είδες πώς είναι όταν οι ψυχές πρέπει να συναντηθούν? Τι σχέση έχει η ηλικία τώρα? Γιατί μπορεί κάποιος να είναι πιο μεγάλος από σένα και να μην μπορείς να συνεννοηθείς μαζί του, να μην σε καταλαβαίνει, να μην σε νιώθει. Ένιωσες ότι και εκείνος καρδιοχτύπησε από την πρώτη στιγμή? Ναι, το ένιωσα. Ήταν κάτι αμοιβαίο δηλαδή. Ναι. Και μετά πώς αρχίσατε να βγαίνετε, τι? Όχι, δεν αρχίσαμε να βγαίνουμε γιατί εγώ λέω. Είχε η μαμά στη μέση. Είχε η μαμά στη μέση, είχε τα αδέρφια του. Και με το σκεπτικό λέω να ενηλικιωθεί πρώτα, τουλάχιστον να μην με κυνηγήσουν για αυτοπλάνηση αρνητικών. Τουλάχιστον να ξεκινήσει κάτι όμορφο, μην μας βγει. Δεν υπάρχεις, είσαι μοναδική, υποκλίνομαι. Να ενηλικιωθεί για να μην έχουμε και περιπέτειες. Και δικαστικές περιπέτειες. Εντάξει. Και από τότε είστε χωριστοί, μετά που ενηλικιώθηκε? Ναι, σχεδόν αχώριστη, γιατί μεσολάβησε και ένας αραβώνας από την πλευρά του Γιάννη. Εκεί πραγματικά. Ποιος αραβωνιάστηκε? Αραβωνιάστηκε ο Γιάννης.
Άλλη. Ναι, όχι εμένα, άλλη. Ποιος τον αραβώνιασε, παιδάκι μου, στα 10? Μαμά του. Μήπως η μαμά του έμαθε για σένα και δεν ήθελε? Όχι, δεν είχα δείξει στην αρχή τόσο φανερά τα σημάδια. Έχω μάθει λίγο να κρύβω κάποια πράγματα. Τον αραβώνιασε στα 18 του? 18, 19, ναι, εκεί κάπου. Εσύ να παίζεις να πεθάνεις? Προσπάθησα να είμαι όσο πιο ψύχρεμη μπορούσα. Να τη Φωτεινή. Και ίσως ήμουνα και πιο προοδευτική από ό,τι περίμενα εγώ τον εαυτό μου, διότι να φανταστείς ότι έπαιρνα τηλέφωνο την κοπέλα του, την αραβωνιαστικιά του, και της έδινα συμβουλές. Πώς να χωρίσει. Όχι, σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση δεν θα το έκανα αυτό. Για πες, κάνουμε και λίγο πλάκα, έτσι, το καταλαβαίνεις. Ναι, φυσικά. Για πες, Φωτεινή. Πολύ απλά όταν αγαπάς κάποιον, θέλεις να τον βλέπεις ευτυχισμένο και ας μην είναι μαζί σου. Αυτό είναι η απόλυτη έννοια της αγάπης. Όντως. Έτσι, ακριβώς. Οπότε μιλάγαμε στο τηλέφωνο, γιατί σαν μεγαλύτερο εγώ της έδινα συμβουλές, πώς να φέρετε στο Γιάννη, πώς να στήσουν ένα όμορφο σπιτικό. Γιατί χωρίσανε? Χωρίσανε γιατί κάπου δεν τα βρήκανε στα μισά της. Έγιναν κάποιες παρεξηγήσεις που εγώ δεν θα ήθελα να αναφερθώ. Όχι, ούτε εμείς, ούτε εμείς. Και μετά απλά... ξεκίνησε η σχέση μαζί σου, δηλαδή? Ξεκίνησε η σχέση, όχι ακριβώς πάλι αμέσως, γιατί εγώ είχα άλλη σχέση. Λέω, αφού είσαι έτσι εσύ, θα είμαι κι εγώ το ίδιο. Να τη Φωτεινή. Γιατί ήθελα κι εγώ να τον τσεκάρω, να δω. Είναι αληθινά τα συναισθήματά του ή απλά είναι ένας ενθουσιασμός της ηλικίας. Όπου τον έκανες να ζηλέψει, δηλαδή? Μέχρι θανάτου, μπορώ να σου πω. Τι ζω! Πρώτη εκπομπή φέτος. Εννοείς ότι μπήκε στη ζωή σου επαφορμή και επευκαιρία της εκπομπής? Ναι. Παρακολουθώντας λοιπόν το Πάμε Πακέτο, κόλλησε μαζί μου, όπως μου είπε. Αυτός ο άνθρωπος. Πώς τον λένε? Μπορούμε. Ο Γιάννης. Ο Γιάννης, ναι. Και το μόνο που έκανε σαν ευχή, ας το πούμε έτσι, μακάρι να τη γνώριζα αυτή την κοπέλα και να ήμουν μαζί της. Και τώρα σε τι φάση είστε? Τώρα είμαστε μαζί, μένουμε μαζί. Αλήθεια λες? Ναι. Η μαμά του τι λέει για αυτά που σε κάλεσε να έρθεις να πιεις ένα καφέ και να νιώσεις οικία και δεν αντέδρασε και με τον καλύτερο τρόπο όταν το έμαθε. Δεν της άρεσε? Θεώρησε ότι πρόδωσα τη φιλία μας και ότι δεν της το είπαμε αμέσως. Θεώρησε ότι ξεμιάλισα το γιο της, σαν μεγαλύτερη τώρα εγώ που φυσικά δεν έκανα κάτι εγώ, απλά δέσαμε αυτό όλο. Ναι. Είχαμε κάποια μικροεπισόδια στη συνέχεια με την μητέρα του και με τα αδέρφια του Γιάννη, αλλά το παλέψαμε και το παλεύουμε ακόμα και είμαστε μαζί. Και τώρα ζείτε μαζί? Ζούμε μαζί. Γιάννης πόσο χρόνο είναι τώρα, είναι 20? Είναι 20, ναι. Μάλιστα. Τέλεια. Δεν είναι λίγο ανώριμος για να προχωρήσετε? Μα ποιος δεν είναι ανώριμος στην ηλικία του, αλλά... Καλά, ξέρω και 40 ανώριμους, δεν είναι, και 50 δεν έχει να κάνει. Νομίζω ότι μπορούμε να πάμε μαζί και να μάθει από μένα και να μάθω κι εγώ. Ίσα-ίσα που καλά, μας λες υπέροχα νέα, Φωτεινή, έχω να σου πω σήμερα. Δηλαδή, νιώθω κι εγώ παιδί μαζί του, έτσι. Το ότι δημιουργήσαμε μια τέτοια εξέλιξη με την παρουσία σου στο πακέτο, εγώ αυτό δεν το περίμενα, να σου πω. Ούτε εγώ. Είχε άλλη αντίδραση το πράγμα. Τελείως διαφορετική, ναι. Παράπλευρη. Αυτό ακριβώς. Αλλά όχι απώλεια. Παράπλευρη νίκη, θα έλεγα ότι είναι αυτό. Ναι, νίκη. Ναι, αυτό πιστεύω κι εγώ. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί. Θέλω να σου πω κάτι. Λοιπόν, τώρα νομίζεις εσύ ότι ήρθες εδώ απόψε απλά για να μας κάνεις ποδαρικό για τρίτη φορά, είσαι γελασμένη. Θέλω να σου πω ότι έχεις πακέτο. Μου κάνετε πλάκα. Όχι. Θέλω όμως να πάω να συναντήσω τον ή την Αποστολέα, δεν λέω, δεν το προδίδω. Αλλά για να μιλήσω με το πρόσωπο αυτό, θέλω να βάλουμε ακουστικά στη Φωτεινή. Ας έρθει ο Δημήτρης, παρακαλώ. Να βάλουμε τα ακουστικά στη Φωτεινούλα. Σε ευχαριστώ, Δημήτρη μου. Για να μπορέσω εγώ να πάω από την άλλη πλευρά. Εντάξει. Ακούς ωραία μουσική, φαντάζομαι. Βόλεψε εδώ όπως θέλεις. Έτσι, ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, ακούτε τώρα να δείτε τι θα γίνει. Ο αγαπημένος της Φωτεινής, ο Γιάννης, έχει έρθει απόψε εδώ με σοβαρές προθέσεις. Έλα, Γιάννη, αγόρι μου. Έλα μέσα στο πλατό. Πού είσαι, Γιάννη, είσαι ζωηρός από μικρή ηλικία? Είμαι καλά. Εσύ τι κάνεις, Γιάννη μου? Καλά είμαι. Πόσο καλά, μωρή, μπορεί να είσαι όταν αραβωνιάστηκες στα 18? 19 πόσο ήσουνα? Είναι... μπορείς να το πεις τρέλα. Τρελάθηκες με τη Φωτεινή, την ερωτεύτηκες πολύ όταν την είδες στη τηλεόραση? Ναι, την ερωτεύτηκα.
Κατευθείαν, Ναι. Μάγεψε το χαμόγελό της και η ματιά της. Πόσο καιρό είστε μαζί? Γνωριζόμαστε με τη Φωτεινή 4 χρόνια. Ναι. Επίσημα από τότε που προβλήθηκε η πρώτη εκπομπή. Ναι, μάλιστα. Από εκεί, μέσα από την πρώτη εκπομπή, τη γνώρισα κιόλας. Ναι. Λέω, αυτή είναι η γυναίκα που αγαπάω. Κοίτα να δεις. Και αυτή θέλω να κάνω γυναίκα μου. Βρε, δεν ήσουν πολύ μικρός, 17 χρόνων, να λες τέτοια πράγματα. 16 ήμουν. Α, ήσουν και 16. Ναι. Αν μου λέγανε εμένα στα 16 τα παιδιά μου τέτοια, θα τους περιλάβαινα. Είναι αλλιώς στην Κρήτη. Στην Κρήτη είναι αλλιώς, Στην Κρήτη παντρεύονται και από 14. Και τώρα τι ήρθες εδώ απόψε? Να κάνεις τι? Γιατί στέλνεις πακέτο στη Φωτεινή? Άκουσα ότι πήραν τη Φωτεινή τηλέφωνο. Ναι, την πήραμε για να έρθει, γιατί δείχνουμε εδώ την εξέλιξη στη ζωή των ανθρώπων. Μέσα από την εκπομπή σας τη γνώρισα και σκέφτηκα ότι είναι μια καλή ευκαιρία να της κάνω και πρόταση γάμου. Θες να της κάνεις πρόταση γάμου? Ναι, ενώπιον όλων. Γιατί Γιάννη, εδώ είναι το δεύτερο σπίτι της. Λέω. Εδώ είναι το δεύτερο σπίτι της, αλλά εσύ είσαι σίγουρος ότι θες να της κάνεις πρόταση γάμου? Είμαι απόλυτα. Είσαι πολύ μικρός. Μικρός, αλλά οι συνθήκες της ζωής με οριμάσαν πριν την ώρα. Επειδή έχεις μεγαλώσει χωρίς μπαμπά, γι' αυτό μου το λες? Ναι. Θέλεις να μου πεις ότι αυτό που σας δένει με τη Φωτεινή είναι ότι και δύο είχατε αυτό το σοβαρό έλλειμμα γονιού στη ζωή σας? Ακριβώς. Πόσα αδέλφια είστε εσείς? 4. Είστε 4 και μεγαλώσετε χωρίς τον μπαμπά? Ναι, ναι. 2 δίδυμοι αδερφοί. Ναι. Και 2 δίδυμες αδερφές, Άντε, αλλά βρε. δεν μοιάζουμε καθόλου. Α, είστε ετεροζυγότες. Ναι. Είστε 2 δίδυμα αγόρια και 2 δίδυμα κορίτσια. Ναι, τα κορίτσια είναι λίγο πιο μικρά. Άκου να δεις. Τους είπες ότι θέλεις να παντρευτείς, το είπες στην οικογένειά σου, στα αδέλφια σου? Τους το είπα όταν το ανακοίνωσα. Υπήρχαν και οι ακόλουθες συνέπειες. Δηλαδή? Ξυλοδαρμοί και τέτοια. Ξυλοδαρμοί? Ναι. Έφεγες ξύλο? Και εγώ και η Φωτεινή. Καλά, ενήλικας δεν ήσουν όταν το ανακοίνωσες? Όταν το ανακοίνωσα ήταν πριν 2-3 μήνες. Και πώς γίνεται ένα ανήλικο παιδί να τρώει ξύλο? Επειδή η Φωτεινή δεν έχει χάσει τους γονείς της και επειδή δεν έχει λεφτά και περιουσία, στα κανακαθούμενα τους μύρισε, τους ξύνησε. Τους ξύνησε. Ναι. Αλλά η αγάπη τα νικάει όλα, Γιάννη, Εννοείται. Και τώρα, συγγνώμη, τώρα δηλαδή η μαμά σου ξέρει ότι εσύ θα κάνεις απόψε πρόταση γάμου? Όχι, δεν το έχει ξέρει. Δεν το τώρα ξέρει. το βλέπει τηλεόραση. Και δεν με νοιάζει κιόλας. Δηλαδή η αντίδρασή της πλέον δεν φοβάμαι τίποτα. Την επέλεξα τη Φωτεινή, θέλω να κάνω τη Φωτεινή γυναίκα μου, τελείωσε. Η Φωτεινή το ξέρει ότι εσύ πας σοβαρά μαζί της, δεν της έχεις πει ποτέ ότι εγώ θα ήθελα κάποτε να σε παντρευτώ, ή θα πάθει σοκ απόψε? Θα πάθει σοκ. Θα πάθει σοκ. Ναι. Εδώ έχω πάθει εγώ, που δεν με λένε Φωτεινή. Φαντάσου θα πάθει αυτή. Πω, τι μας λες ρε Γιάννη τώρα? Φαντάσου τι σοκ θα πάθει η μαμά σου βέβαια, έτσι. Θα πάθουμε πολλοί άνθρωποι σοκ σήμερα εδώ. Ό,τι είναι να γίνει, ας γίνει. Ακριβώς. Ό,τι απόφαση έπαιρνα στη ζωή μου, δεν άλλαζα γνώμη με τίποτα. Κοίτα τον που είναι όριμο το μικρό αυτό. Ακολουθούσα τις συνέπειες. Ό,τι και αν ήταν αυτές. Αληθεύει ότι η Φωτεινή σε βοήθησε να βρεις τον πατέρα σου το βιολογικό και να συναντηθείς μαζί του? Άμα δεν ήταν η Φωτεινή, μετά από 9 χρόνια που γνώρισα τον πατέρα μου, άμα δεν ήταν η Φωτεινή, δεν θα τον γνώριζα ποτέ. Έμαθα αλήθειες που με συγκλονίσανε. Κρατάς σχέση μαζί του? Ναι. Ξέρει ότι εσύ θέλεις να παντρευτείς τη Φωτεινή, του το είπες αυτόν? Το ξέρει. Τι είπε, έδωσε την ευχή του τουλάχιστον αυτό? Εντάξει, ας έχουμε μια ευχή από κάπου. Είσαι έτοιμος τώρα για αυτό που θες να κάνεις? Ναι. Είσαι σίγουρος? Ναι. Έχεις έρθει με δαχτυλίδι δηλαδή? Ναι. Έχει και το δαχτυλίδι. Υπάρχει. Δηλαδή εδώ αυτά τα παιδιά σήμερα με έχουν σοκάρει. Άνοιξε να το δω, να δω πόσο ωραίο είναι. Καλά, είναι πανέμορφο. Μόνος το διάλεξες? Ναι. Αχ, γλυκός μου. Βρε, εσύ δουλεύεις? Κάνω μεροκάματα, πηγαίνω στις ελιές, σε όλες τις δουλειές. Ό,τι και αν είναι αυτές. Πώς θα ζήσει, τη Φωτεινή δουλεύει? Νομίζω και εκεί βοηθός ήταν. Εξακολουθεί να δουλεύει? Ναι, σε ένα σπίτι. Άρα τρέχετε για το μεροκάματο και τα δυο. Ακριβώς. Τι να πω, ό,τι μπορούμε κι εμείς να βοηθήσουμε για το γάμο να μου πεις, έτσι. Αν δεχτεί και αν όλα πάνε καλά, και που πιστεύω θα δεχτεί, γιατί από ό,τι ακούσα αγαπάει πάρα πολύ. Ναι. Λοιπόν,
πάω από εκεί γιατί πρέπει να της πω ότι έχει πακέτο να το ανοίξει και πρέπει να της δώσω και ένα κλειδί. Φωτεινή. Βγάλτα. Για να δούμε τι έχει το πακέτο σου απόψε. Άνοιξε το, κοριτσάκι μου. Ναι, βέβαια, άνοιξέ το. Άνοιξέ το. Να δεις τι γίνεται εκεί. Πω. Αλλά μύρισε όλο το πλατό, έχω να πω, Μια υπέροχη ανθοδέσμη. Μοσχοβολάνε, παιδιά. Και όλα λευκά. Τι ωραία. Δείχνει αγνότητα. Ναι. Για πες μου εσύ τώρα, πώς το διαβάζεις αυτό το περιεχόμενο. Τι σου λέει. Προφανώς είναι κάποιος που έχει αγνά συναισθήματα για μένα, που τρέφει αγάπη. Είναι. Και το εκφράζει μέσα από το χρώμα των λουλουδιών. Το πας πολύ καλά μέχρι στιγμής. Από ποιον περιμένεις αγάπη μου πακέτο εσύ? Από κανέναν. Από κανέναν. Αν θα έπρεπε να είναι είτε η μαμά σου είτε η αδερφή σου, θα διάλεγες ποια? Είναι δύσκολη ερώτηση, αλλά θα ήθελα να είναι και οι δύο μαζί. Θα ήθελα να είναι και οι δύο μαζί, διότι έχουμε λίγο χαθεί. Καλά, είναι και μακριά. Πορτογαλία η μαμά σου, εντάξει, λογικό. Λοιπόν, το κρατώ αυτό που μου λες και θέλω να αποκαλύψουμε το πρόσωπο, παρακαλώ. Δεν σε πιστεύω. Ούτε εγώ τον πιστεύω. Η αλήθεια είναι ότι είναι απίστευτος, γενικότερα. Τι ωραία λουλούδια σου έστειλε. Ναι, συμβολίζουν αγάπη. Πραγματικά μου σκοβουλάει όλο το πλατό, είναι απίστευτο αυτό. Έλα, ο λόγος σε σένα, Γιάννη. Λέγε. Μίλα της, Φωτεινή είναι εδώ και σ' ακούει. Θα ήθελα μέσα από την εκπομπή και ενώπιον όλων να σου κάνω πρόταση γάμου. Αυτά είναι, ζω μεγάλη Άρε, Φωτεινή! Εδώ, σε αυτό το πλατό, τι έχεις ζήσει εσύ? Και ήρθε η ώρα να ζήσεις το καλύτερο. Ότι θα έφευγα και νύφη από εδώ, πάντως δεν το περίμενα. Ούτε εγώ να σου πω την αλήθεια. Πραγματικά. Σου βρήκαμε μαμά, σου βρήκαμε αδελφή, σου βρήκαμε γαμπρό. Τι άλλο καλή θες να κάνουμε για σένα? Γιάννη μου, γίνεις η κουμπάρα μας. Φυσικά και θα είμαι. Εννοείται. Φυσικά και θα γίνω κουμπάρα σας, αν το θέλετε. Είναι με μεγάλη μου χαρά. Τώρα είναι εσύ τι απαντάς το θέμα? Άντε, με κατάφερες πάλι, μπαγασάκο. Τι κάνεις, Διώξτε το. Διώξτε μου το κεντρικό πακέτο. Διώξτε το. Περίμενε, βρε, κάτσε εκεί, κάτσε εκεί. Κάτσε να κρατήσω το τελετουργικό. Κάτσε εκεί πέρα. Ο γαμπρός θα έρθει στην ύφη. Εσύ θα πας. Κάτσε, παιδί μου, εκεί. Έλα, Γιαννάκη μου, όριμε. Έλα. Πραγματικά είναι πολύ όριμος. Μιλήσα μαζί του λίγη ώρα. Ναι, για την ηλικία του είναι πολύ όριμος. Λοιπόν. Ναι. Εδώ είναι το κορίτσι. Τι ζω. Θέλεις να περάσουμε τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής μας και να γεράσουμε μαζί? Δέχεσαι να γίνεις η γυναίκα μου? Δέχομαι. Βρε παιδιά, τι ωραία πράγματα είναι αυτά σήμερα εδώ, πρώτη εκπομπή φέτος. Να ζήσετε! Μπράβο! Να ζήσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ταιριασμένοι, αγαπημένοι. Και ενημερώστε με τι χρειαζόμαστε να κάνουμε το γάμο. Εννοείται. Η κουμπάρα περιμένει εντολές. Εννοείται. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευτυχισμένοι. Ευχαριστούμε. Δεν σε πιστεύω. Η Πάολα είναι μια γυναίκα πολύ ξεχωριστή. Μεγάλωσε στο Μπρούκλιν της Νέας Υόρκης, με τους γονείς της, πάρα πολύ ευτυχισμένη, πάρα πολύ θετική, με πολύ αγάπη.
Σπούδασε δασκάλα, αλλά και στη Σχολή Καλών Τεχνών. Παντρεύτηκε, έκανε μια όμορφη οικογένεια με 3 παιδιά. Εδώ και 23 χρόνια έχει ιδρύσει το Just for Kids, ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα που βοηθάει παιδιά παντιοτρόπως, καθώς και ένα κέντρο παιδικής τέχνης, το οποίο προάγει και προσφέρει δωρεάν μαθήματα τέχνης στα παιδιά που το έχουν ανάγκη. Για όλη αυτή την προσφορά της, η Πάολα έχει βραβευτεί πολλές φορές. Αυτή λοιπόν η ιδιαίτερη γυναίκα έρχεται απόψε για πρώτη φορά στην Ελλάδα για ένα σκοπό. Ένα σκοπό που έχει εγκατασταθεί στην ψυχή της εδώ και πολλά χρόνια, από τότε που ήταν παιδί. Για να συναντήσει ίσως, με τη δική μας βοήθεια, τη βιολογική της Ελληνίδα μητέρα. Χωρίς κανένα άλλο στοιχείο, παρά μόνο ένα όνομα. Εντάξει, δεν είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε μπροστά σε προκλήσεις. Μας αρέσουν οι προκλήσεις, αρκεί να έχουν θετική έκβαση και ελπίζουμε σήμερα να υπάρχει θετική έκβαση. Η κάθε περίπτωση είναι διαφορετική, άρα η κάθε περίπτωση χρήζει του ενδιαφέροντός μας και της θετικής μας ενέργειας. Πάντα να υποδεχθούμε την Πάολα Τσιαβολίνο, παρακαλώ. How do you feel hearing this? Okay. Okay. Let's sit there. Αισθάνεσαι σαν το σπίτι της, μου λέει. Μαζί μας η κυρία Ροξάνη Βλάμη. Γεια σου, Ροξάνη μου. Καλή αρχή και σε σένα μαζί μας και φέτος. Καλή αρχή, με πολύ αγάπη. Αισθάνεστε σαν το σπίτι σας, μου λέτε. Αν και είναι η πρώτη φορά που έρχεστε στην Ελλάδα. Ακριβώς, είναι η πρώτη φορά. Παρ' όλα αυτά, από αυτά που διαβάζω και έχουμε λίγο έτσι κουβεντιάσει, έχετε ανατραφεί σαν να είσαστε Ελληνίδα. Από 2 Αμερικανούς ανθρώπους, αμερικανικής καταγωγής. Μάλιστα. Και μεγαλώσατε με ένα παραμύθι από τους ανθρώπους αυτούς. Ένα παραμύθι που ήταν αλήθεια, επί της ουσίας. Γιατί από πάρα πολύ μικρή, νομίζω γνωρίζετε ότι είστε θετημένο παιδί. Very young. I mean, you've always known that you've been adopted. Yes, I always knew that I was adopted. It was always my story that I loved. Ανέκαθεν γνώριζα ότι ήμουν υιοθετημένη και όντως πάντα άκουγα αυτό το πολύ ωραίο παραμύθι που αγαπώ πολύ. I always felt special that I had 2 mothers that loved me. Πάντα ένιωθα ιδιαίτερη και πολύ ευτυχισμένη, διότι είχα 2 μητέρες που με αγαπούσαν. I always felt special. I always felt that my birth mother loved me enough to give me a Πάντα great life. ένιωθα μοναδική, πάντα ένιωθα ιδιαίτερη, πάντα ένιωθα ότι η βιολογική μου μητέρα με αγαπούσε πολύ, ώστε να επιδιώξει να μου δώσει μια καλύτερη ζωή, να μου εξασφαλίσει για αυτή τη γυναίκα μια καλύτερη τι ξέρετε, ζωή. τι σας έχουν πει οι θετηγονείς σας, την Ελληνίδα μητέρα σας? What did your adoptive parents tell you about her? Not too much. They met her at the court, at the Δεν μου adoption. είπαν πολλά, μου είπαν ότι τη γνώρισαν στο δικαστήριο κατά την υιοθεσία. They hugged. Αγκαλιάστηκαν. You know, ήτανε νέα πολύ, ήτανε σχεδόν παιδί. Yeah, she was young. Ήταν Dark νέα, hair, brown eyes. με σκουρόχρωμα μαλλιά και πράσινα μάτια. Γιατί Με συγχωρείτε, καφέ μάτια. Γιατί υποθέτετε ότι σας έδωσε η υιοθεσία, για ποιο λόγο? Why do you think she gave you up for adoption? I don't know why, but it almost didn't matter. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ειλικρινά δεν με νοιάζει. Αυτό το οποίο πραγματικά μετράει για μένα είναι ότι μου έδωσε ζωή, ότι με έφερε στη ζωή. Και έχετε κάνει πολύ ωραία πράγματα στη ζωή σας. Έχετε ιδρύσει ένα φιλανθρωπικό σωματείο για τα παιδιά που βοηθάει στα παιδιά παντιοτρόπως και οικονομικά και ηθικά και συναισθηματικά ενίοτε. Και έχει 23 χρόνια που το ιδρύσατε, νομίζω. Είστε πολλά χρόνια μέσα στο κομμάτι της φιλανθρωπίας. Ακριβώς, μάλιστα. 23 years ago. And it was to help kids in whatever way they needed it. Ίδρυσα αυτό το σωματείο πριν από 23 χρόνια όντως, με στόχο να βοηθήσω τα παιδιά να καλύψουν τις ανάγκες τους, τις διαφορετικές τους ανάγκες. Αυτό ξέρετε εγώ πώς το διαβάζω όμως, έτσι? Ότι ίσως μέσα σας υπάρχει μια ανάγκη που δεν καλύφθηκε ποτέ. Μια παιδική ανάγκη που δεν καλύφθηκε ποτέ.
Θα μπορούσε να είναι έτσι, όντως. Ναι. Έχετε κάνει 3 υπέροχα παιδιά, εκ των οποίων τον ένα έχουμε τη χαρά να τον φιλοξενούμε απόψε εδώ, και είναι ο Γιάννη. Είστε ιδιαίτερος άνθρωπος και σας έχουν βγει και ιδιαίτερα γεγονότα στη ζωή σας. Θέλω λίγο να μείνουμε σε αυτό που σας είχε συμβεί λίγο πριν παντρευτείτε. Τι τραγική ατυχία ήταν αυτή, να μπείτε σε εκείνο το μοιραίο ταξί. Το γεγονός της γέννησης της δικής σας δεν τον έφερε ποτέ σε κανέναν. Είναι το μεγάλο της μυστικό. Ναι, δεν το ήξερε κανένας. Τώρα το είπε. Το πρόσωπο της κόρης σας δεν το ξέρετε. Όχι, δυστυχώς. Το δικό σας το παιδί, ναι. Πάρα πολύ μικρή, νομίζω γνωρίζετε ότι είστε υιοθετημένο παιδί. Ανέκαθεν γνώριζα ότι ήμουν υιοθετημένη. Πάντα ένιωθα ότι η βιολογική μου μητέρα με αγαπούσε πολύ ώστε να επιδιώξει να μου δώσει μια καλύτερη ζωή. Τι τραγική ατυχία ήταν αυτή, να μπείτε σε εκείνο το μοιραίο ταξί. Πείτε μου λίγο εκείνο το περιστατικό. Συνήθως επέστρεφα σπίτι μου με το αυτοκίνητο της εταιρείας. Ως εργαζόμενοι κάπου, πείτε μας ποια είναι αυτή η εταιρεία. Ναι, δούλευα στο Empire State Building στη Νέα Υόρκη. Τι ακριβώς δουλειά κάνατε? What did you do there? I designed for Disney. Σχεδίαζα για την Disney. Είστε σχεδιάστρια της Disney. So you are a Disney designer then. I was. Ναι, ήσασταν. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και είσαστε και δασκάλα. Και δασκάλα για παιδιά με ειδικές ανάγκες. Μάλιστα. Πολύ ωραία όλα αυτά. Και για πείτε μου, γυρίσατε λοιπόν όχι με το αυτοκίνητο της εταιρείας, αλλά είπατε να πάρετε ένα ταξί που να μην το παίρνατε. Έμεινα έξω μετά τη δουλειά, συνάντησα φίλους και πήρα ένα ταξί για να επιστρέψω σπίτι. Και ο οδηγός του ταξί ήταν λίγο τρελός. Έμοιαζε λίγο τρελός, είχε και ένα τουρμπάνι περίεργο στο κεφάλι του και χτύπαγε τα χέρια του πάνω στο τιμόνι και στο ταμπλό του αυτοκινήτου. He got stuck in the traffic? He got stopped by the police and got a ticket. Τον σταμάτησαν κατά τη διάρκεια της διαδρομής από την αστυνομία και θύμωσε πάρα πολύ. So he got angrier and started yelling. Και όλο και θύμωνε, όλο και περισσότερο και άρχισε να φωνάζει. So I told him to let me off at the next exit. Του ζήτησα λοιπόν να με αφήσει να κατέβω. And that's all I remember. Και θυμάμαι πραγματικά μόνο αυτά. Μέχρι το σημείο αυτό. Ξύπνησα στο νοσοκομείο. And I woke up in the hospital a few weeks later. Μετά από κάποιες εβδομάδες. Δηλαδή ήσασταν σε κόμμα όλο αυτό το διάστημα. Yeah, they had said. Σας χτύπησε, τι έγινε? A coma for about 2 weeks. They said he had hit me and threw me into the middle of the highway. Έμεινα σε κόμμα 2,5 εβδομάδες και μου είπαν ότι με χτύπησε και με πέταξε στο δρόμο, στη μέση του δρόμου, στη μέση της λεωφόρου και χτυπήθηκα και από άλλα αυτοκίνητα, φαντάζομαι. Αυτοκίνητα βεβαίως, 1-2 φορές και είχα πολλαπλά κατάγματα. Τι λέτε τώρα? Amazing. Τώρα όμως είμαι καλά. Ευλογία το ότι είστε καλά και διεκδικείτε το στόχο σας, αλλά αυτό που περάσατε είναι τρομερό. Νομίζω ότι ένας άγγελος με φρόντισε και με προστάτευσε. Είμαι σίγουρη. Μου είπαν τότε ότι δεν θα μπορούσα να κάνω παιδιά, όμως εγώ έκανα παιδιά. Μου είπαν επίσης ότι δεν θα μπορούσα να ξαναπερπατήσω ή να χορέψω ξανά. Καταλαβαίνετε πόσο το ένιωσα ότι είστε ξεχωριστή γυναίκα από την αρχή. Είστε ένας άνθρωπος με πάρα πολύ θέληση, πολύ ισχυρή προσωπικότητα και πολύ καλή άβρα. Μου βγάζετε κάτι πάρα πολύ ωραίο εδώ έτσι απέναντι που σας έχω. Μια πολύ θετικότητα, μια πολύ ωραία γλυκιά ενέργεια.
διαχέεται από εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Και επιβιώσατε λοιπόν αυτής της τραγικής περιπέτειας. Και η πρώτη φορά που σας είδαν όρθια οι φίλοι σας και οι γνωστοί ήταν τη μέρα του γάμου σας, μετά από το συμβάν. Μάλιστα. Και μπορέσετε να σταθείτε όρθια με τον ηφικό σας, τα παπούτσια σας κανονικά, παρά όλες τις αντίθετες προβλέψεις. Και χορέψατε κιόλας. Μπράβο σας. Για την Ελληνίδα μητέρα σας, πέρα από ένα όνομα, δεν ξέρετε τίποτα άλλο να μου πείτε. Ούτε τους λόγους, ούτε την κατάστασή της, την οικονομική, οικογενειακή ή όποια άλλη. Τίποτα. Μπορείτε να μου... Δεν γνωρίζω τίποτα. Can you spell it? Μπορείτε να μου συλλαβήσετε το όνομά της? Can you spell her name? Στα ελληνικά. In Greek, your mother's name? Chrysula Kritsidimos. Μάλιστα. Χρυσούλα λοιπόν. Χρυσούλα Κριτσιδήμα. Κριτσιδήμα. Πριν έρθετε εδώ, τι έρευνες έχετε κάνει μόνοι σας? Με ποιο τρόπο ψάξατε για τη μαμά σας? Γιατί ξέρω ότι ψάχνετε πάνω από 20 χρόνια. Είναι διακαής πόθος να βρείτε την ελληνική σας ρίζα, την Ελληνίδα μάνα που σας γέννησε, το ξέρω. Πάντα έβαζα το όνομά της στα διάφορα sites περί υιοθεσίας. Πάντα έψαχνα τους καταλόγους, τις λίστες, έβλεπα τα ονόματα. Και πάντα βεβαίως ρωτούσα τους Έλληνες φίλους μου. Θα πρέπει να αρχίσω να λέω τις πληροφορίες και τα αποτελέσματα της έρευνας. Εσείς τι πιστεύετε, Πάολα? Ότι έχουμε κάτι κάνει? Εγώ νομίζω ότι κάτι έχετε καταφέρει, ναι. Κάτι έχουμε καταφέρει, είναι η αλήθεια, ναι. Κάτι έχουμε καταφέρει. Κάνετε και τόσο μεγάλο ταξίδι. Πρέπει να έχω κάτι να σας δώσω. Τη μητέρα σας την έχουμε εντοπίσει, αγαπημένη Πάολα. Αλήθεια. Πολύ κοντά μας εδώ. Εδώ στην Αθήνα, στην πρωτεύουσα. Στην περιοχή που λέγεται Καλιθέα. Θέλω να σας πω ότι έχει χάσει τον άντρα που παντρεύτηκε στην πορεία της ζωής της. Δεν έχει κάνει άλλα παιδιά. Είστε το μοναδικό παιδί που έχει. Really? Αλήθεια. Είστε το μοναδικό παιδί που έχει. Άρα λοιπόν με σκεφτόταν όλα αυτά τα χρόνια. Δεν σταμάτησε να σας σκέφτεται. Δεν έκανε άλλα παιδιά, δεν μπόρεσε να σας μεγαλώσει. Οι συνθήκες ήταν απαγορευτικές για να μπορέσει να τα καταφέρει μόνη της. Ένα κορίτσι μόνο από ένα χωριό που ήρθε στην πόλη τη μεγάλη, που κάποια στιγμή ερωτεύτηκε, που είχε 8 μήνες σχέση με έναν άνθρωπο και που όταν ανακάλυψε την εγκυμοσύνη της ήταν ήδη αργά, ήταν στον 4ο μήνα, αργά για οτιδήποτε άλλο, αλλά και χωρίς τη στήριξη από τον σύντροφό της στο να προχωρήσουν στο επόμενο βήμα. Εκείνος διαχώρισε τη θέση του, είπε εγώ δεν ξέρω τίποτα, δεν θέλω να έχω καμία επαφή, κάνω ό,τι νομίζεις μόνος σου. Θέλω να σας πω, και αυτό είναι το πιο σημαντικό και θέλω να το ακούσεις και εσύ Τζιάννη, ότι το γεγονός της γέννησης της δικής σας δεν τον έφερε ποτέ σε κανέναν. Είναι το μεγάλο της μυστικό. Δεν το ξέρει κανείς. Γιατί έπρεπε να συνεχίσει να επιβιώσει σε μια μικρή κλειστή κοινωνία, ένα κορίτσι σχεδόν ανήλικο. Ανήλικο. Καθόλου σχεδόν. Όπου έπρεπε να μπορέσει να κρατήσει τη ζωή της. Να συνεχίσει να επιβιώνει, να ζει, να πορεύεται. Δεν μίλησε σε κανέναν για το γεγονός ότι κάποτε είχε γίνει μητέρα. Ούτε στον άντρα που κατόπιν παντρεύτηκε. Δεν το είπε ποτέ. Αυτός ο άνθρωπος ήρθε στη ζωή της. Ζήσαν πόσα χρόνια μαζί. Δεν κάνανε παιδιά. Έφυγε από τη ζωή της και δεν το έμαθε ποτέ. Ποτέ. Never.
ποτέ σε κανέναν. To nobody. Τώρα που της χτυπήσαμε εμείς την πόρτα με το πακέτο στο χέρι, το μυαλό της πήγε κατευθείαν στην κόρη της, που γέννησε εκείνο τον Ιούνιο. Και για πρώτη φορά στη ζωή της μίλησε σε φίλους και συγγενείς. Για αυτό που έκρυβε τόσο καλά μέσα της όλα αυτά τα χρόνια. Ένιωσε καλά με αυτή την... Να σας πω κάτι. Ένιωσε ότι ο μοναδικός τρόπος να έρθει και να συναντήσει το παιδί της, ίσως. Δεν τη νοιάζει να πληρώσει αυτό το τίμημα, αρκεί να συναντήσει το παιδί της κάποια στιγμή. Καταλάβατε. Γιατί ακριβώς έκανε αυτή τη σύνδεση. Λέει, ποιος να με ψάχνει. Μήπως είναι το παιδί μου. Οπότε, αν είναι το παιδί μου, εγώ πρέπει να μιλήσω γι' αυτό. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να δείτε πώς είναι αυτή η γυναίκα. Αυτή η γυναίκα που τόσες φορές προσπαθήσατε να φτιάξετε στη φαντασία σας, χωρίς να έχετε ούτε ένα στοιχείο, ούτε μια φωτογραφία, ούτε την παραμικρή πληροφορία. Έτσι ακριβώς είναι αυτή η γυναίκα. Πάμε να δούμε το βίντεο της παράστασης. Αυτή είναι η πρώτη παράδοση πακέτου χρονιάς και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Μακάρι και φέτος να κάνουμε πολλούς ανθρώπους χαρούμενους και να γίνουμε προάγγελος μόνο καλών ειδήσεων. Γεια σου, Δημήτρη. Κυρία Χρυσιδήμασης. Εγώ είμαι. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Εγώ χαίρομαι, Δημήτρη. Είσαστε καλά? Καλά, εσύ τι κάνεις? Μια χαρά κι εγώ. Μια χαρά. Καθίσουμε. Αμέ, καθίσουμε. Πώς τα πάτε, πώς τα περνάμε? Καλά, δόξα τω Θεώ, καλά. Περιμένατε ποτέ ότι θα είστε σε αυτή τη θέση, παραλήπτηρα πακέτου? Ναι. Το περιμένατε? Κάπου δηλαδή πήγε το μυαλό σας? Ναι, βεβαίως. Ωραία λοιπόν. Όλες τις απαντήσεις θα τις πάρετε, εάν αποφασίσετε να έρθετε στο στούντιό μας με αυτό το κλειδάκι. Θα προσπαθήσω. Πώς σας φαίνονταν κάτι τέτοιο σαν ιδέα? Αν είναι αυτό που υποψιάζομαι, πολύ καλή ιδέα. Ωραία λοιπόν. Ας μην πούμε κάτι τώρα. Εντάξει. Τα υπόλοιπα στο στούντιο. Εάν φυσικά αποφασίσετε να έρθετε. Θα προσπαθήσω. Εντάξει λοιπόν. Χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Εγώ χάρηκα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Και εγώ ευχαριστώ. Πώς σας φαίνεται? What do you think? How does she look? She looks nice. She looks like she worked hard. Μοιάζει σαν μια γυναίκα η οποία δούλεψε σκληρά στη ζωή της, η οποία προσπάθησε πολύ στη ζωή της, αλλά μοιάζει πολύ ζεστή και φιλική. Ακριβώς. Και μια γυναίκα με ευαισθησία. Δεν ξέρω να τα μετέφρασε όλο, Ροξάνη μου. Αυτό που θέλω να κρατήσετε είναι ότι ναι, περίμενε πακέτο στη ζωή της να έρθει. Πάντα περίμενε. Πραγματικά μοιάζει απίστευτο. Θα ζήσετε κάτι απίστευτο απόψε. Πάολα. Κάτι που πραγματικά το θέλατε πολύ και τον ονειρευόσασταν πολύ και το σχεδιάζατε πολύ, αλλά από το φαντάζομαι και σχεδιάζω μέχρι το βιώνω στην ολότητά του. Έχει μεγάλη απόσταση. Και αυτό εδώ είναι μαγικό που θα ζήσετε. Είναι μαγικό. Ήρθε η ώρα να καλέσω τον Δημήτρη να μας πει αν αποδέχθηκε την πρόσκληση στο να παραβρεθεί απόψε εδώ για να ανοίξει το πακέτο της η κυρία Κριτσιδήμου. Έλα, Δημήτρη μου. Καλώς τον. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Ευχαριστώ. Βλέπω ότι και οι δύο πλευρές ήθελαν εδώ και πάρα πολύ καιρό αυτή τη συνάντηση. Ακριβώς έτσι.
Αλλά βλέπεις κάποιος από τους δύο πρέπει να ενεργοποιηθεί για να φτάσουμε να είμαστε σε αυτή την κατάσταση απόψε εδώ, της αναμονής μιας ωραίας εξέλιξης. Έτσι είναι ακριβώς. Για πες μας, Δημήτρη μου. Κυρία Τσαβολίνο, η μεγάλη στιγμή έφτασε. Η βιολογική σας μητέρα είναι απόψε κοντά μας. Ευχαριστώ, Δημήτρη μου. Ευχαριστώ πολύ. Ήρθε η μεγάλη ώρα. Πάω από εκεί να την υποδεχθώ. Θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε τι θα πω μαζί της για ό,τι έχει διαμευθεί στη ζωή της όλα αυτά τα χρόνια. Και είμαι κοντά σας για οτιδήποτε χρειαστείτε. Πάμε όλοι μαζί να υποδεχθούμε την κυρία Κριτσιδήμα. Γεια σας. Πώς είστε? Καλά. Καλά, ευχαριστώ. Χαίρομαι πολύ που είστε απόψε εδώ. Αν και ξέρω ότι δεν σας αρέσει και πολύ η δημοσιότητα. Όχι, βέβαια. Τα άμαθα. Αλλά ήρθατε. Ελάτε, καθίστε εκεί, παρακαλώ. Να είστε κοντά στο πακέτο σας. Ήρθατε όμως, Ναι, ήρθα. Γιατί? Αφού δεν σας αρέσει η δημοσιότητα. Δεν μου αρέσει, αλλά αυτό που περιμένω και μόνο αυτό θέλω να είναι. Ναι. Γιατί αν είναι κάτι άλλο δεν θα ήθελα. Σωστά, ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Τι περιμένετε ακριβώς? Περιμένω να είναι η κόρη μου. Η κόρη σας. Ναι. Έχετε λοιπόν μια κόρη που δεν τη βλέπετε. Ας το πιάσω από εκεί. Ναι. Γιατί δεν τη βλέπετε? Μια κόρη 53 χρονών. Ναι. Ήμουν 20 χρονών όταν τη γέννησα. Ήταν οι συνθήκες του χωριού. Εγώ έμενα Αθήνα. Για ποιο χωριό μιλάμε? Πελοπόννησο, αλλά δεν μπορούσα ούτε στους γονείς να το πω ούτε πουθενά. Μείνατε έγκυος δηλαδή από μια σχέση Ναι. που δεν οδηγήθηκε σε γάμο, να φανταστώ. Ναι. Και την έδωσα για υιοθεσία. Πόσο καιρό κράτησε αυτή η σχέση? 8 μήνες, 10 8 μήνες. Το παιδί πώς το λέγανε, το θυμόσαστε? Το μικρό του όνομα, ναι. Το μικρό. Νίκος. Νίκος. Ναι. Αυτός με τι ασχολιόταν, δούλευε? Ταξιτζής. Ήταν ταξιτζής. Ναι. Και γιατί δεν ήθελε να συνεχίσετε? Όταν του το είπα, ήμουν 3,5 μηνών, δεν το είχα καταλάβει. 3,5 προς τους 4 μηνών. Λογικό το βρίσκω να μην το καταλάβετε σε αυτήν την ηλικία των 20. Μου είπε γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα και έκτοτε δεν ξέρω τίποτα γι' αυτόν. Δεν έψαξε ποτέ αυτός να δει τι έγινε με αυτό το μωρό? Όχι, ούτε ποτέ. Εγώ, όχι, ποτέ. Στρίβει δια του ταξί, ούτε καν δια του και αυτό είναι το μεγάλο μου βάσανο της ζωής μου. Αυτό είναι. Ότι αυτό το παιδί δεν το μεγαλώσατε. Θα ήθελα να ήταν οι συνθήκες διαφορετικές. Εσείς εργαζόσαστε όπως τότε? Είναι το, ναι. Τι δουλειά κάνατε? Σε εργοστάσιο. Σε εργοστάσιο δουλεύατε. Μετά δούλεψα σε μια κινηματογραφική εταιρεία. Παίζαμε σινεμά στα χωριά, σε υπαίθρια. Μετακινούμενοι. Μετακινούμενους κινηματογράφους, μάλιστα. Μετά δούλεψα κομμότρια, γνώρισα τον άντρα μου το 1963 και έκτοτε ήμουνα μαζί, τον οποίο έχασα εδώ και 9 χρόνια. Μάλιστα. 9,5 χρόνια. Παιδιά δεν κάνατε όμως? Όχι, έχασα 1 3 μηνών. Είχατε μείνει έγκυος? Ναι. Και αποβάλλατε? Ναι. Και σας είπε ο γιατρός ότι να μην προσπαθήσετε άλλο? Να μην προσπαθήσω, ναι. Ήταν επικίνδυνο. Άρα το μοναδικό παιδί που έχετε κάνει και που έχετε κρατήσει στα χέρια σας είναι το παιδί που το κράτησα στα χέρια μου, δεν το κράτησα. Ελάχιστα, ναι, την ώρα που... Σας το πήρανε με τη μία. Να σας πω, έγινε από πριν συμφωνία ότι θα το δώσετε υιοθεσία. Πώς έγινε αυτό τώρα? Ναι, μία φίλη μου με σύστησε σε μία ΜΕΑ, η οποία έμεινα τους υπόλοιπους 5 μήνες μαζί. 5 μήνες μείνατε στο σπίτι της ΜΕΑς. Προφανώς κάποιο αντίτιμο θα είχε πάρει η ΜΕΑ. Σίγουρα. Βέβαια. Σίγουρα. Αλλιώς τώρα έτσι κάθε ΜΕΑ ανοίγει το σπίτι και φιλοξενεί την ετοιμόγενη. Ούτε κατά διάνοια. Φυσικά. Εσείς απλά θέλετε κάπου το παιδάκι να πάει να έχει μια καλή τύχη, γιατί μαζί μου δεν μπορούσα εγώ. Δυστυχώς. Φοβηθήκατε τα λόγια του χωριού περισσότερο? Του χωριού, του πατέρα μου, ήταν παλαιών αρχών, οι γονείς μου. Ναι. Άρα κανένας δικός σας άνθρωπος δεν έμαθε ποτέ... 53 χρόνια. 53 χρόνια. Το μυστικό αυτό το κρύβω βαθιά μου, μέσα μου, γιατί εγώ δεν είχα κανένα στοιχείο για να το αναζητήσω. Το ξέρω πολύ καλά. Δυστυχώς κανένα. Το ξέρω. Αλλιώς θα το ψάχνατε? Βεβαίως, από την πρώτη στιγμή θα το έψαχνα, φυσικά. Τους γονείς που το υιοθέτησαν τους γνωρίσατε? Στο δικαστήριο, γιατί έγινε νόμιμη διαδικασία. Μια ωραία νομότυπη υιοθεσία. Τους είδα, δεν θυμάμαι όμως ούτε φυσιογνωμίας, τίποτα. Θυμόσαστε όμως αυτό που σας ενέπνευσαν εκείνη τη στιγμή? Όχι, εγώ ήμουν εκείνη την ώρα. Ήσασταν χάλια. Όταν βάλατε την υπογραφή ήταν σαν να συνενούσατε στο ξερίζωμα της ψυχής σας, έτσι? Ένα κομμάτι από την ψυχή μου με φύγε. Το ξέρατε ότι θα πηγαίνω στην Αμερική? Ναι. Το ξέρατε αυτό? Ήταν όμορφο μωρό, δεν σας το δείξανε καθόλου? Όχι.
Δηλαδή το πρόσωπο της κόρης σας δεν το ξέρετε? Όχι, δυστυχώς όχι. Δηλαδή θέλετε να μου πείτε ότι δεν ξέρετε αν έχετε γεννήσει ένα όμορφο παιδί, όχι? Όχι, όχι. Ούτε την ώρα που γεννήθηκε δεν σας το δείξανε. Όλοι μιλημένοι, έτσι. Και ο μεευτήρας και η ΜΕΑ και όλο το προσωπικό. Μόνο ήταν, ΜΕΑ μόνο. Ναι, καλά. Οι γιατροί κανονικά το δείχνουν το μόνο. Όχι, σε ένα σπίτι γεννήσατε. Ναι. Που το είχε σαν μεευτήριο, ήταν ΜΕΑ αυτή. Στημένη δουλειά δηλαδή, επιχειρησούλα κανονικά, μαγαζάκι. Σε σπίτι. Τι επιχείρηση είχαν στήσει οι άνθρωποι, δηλαδή απίστευτο. Και επίτηδε σημεία δεν σας το έδειξε για να μην δεθείτε? Μην δεθώ μάλλον γι' αυτό. Κάθε χρόνο τα γενέθλιά της τα θυμόσαστε? Πέμπτη τη γέννησα 14 Ιουνίου του 1962. Μπορεί μια μάνα να ξεχάσει ποτέ? Και πώς νιώθετε εκείνη τη μέρα κάθε χρόνο? Δεν ζω αυτή την ημέρα. Δεν ζείτε. Δεν μίλησε σε κανέναν για το γεγονός ότι κάποτε είχε γίνει μητέρα. Ούτε στον άντρα που κατόπιν παντρεύτηκε. Δεν το είπε ποτέ. Αυτός ο άνθρωπος ήρθε στη ζωή της. Ζήσαν πόσα χρόνια μαζί. Δεν κάνανε παιδιά. Έφυγε από τη ζωή της και δεν το έμαθε ποτέ. Φανταζόσασταν θα έρθει ποτέ η ώρα που θα σας ψάξει αυτή? Το επιθυμούσα, είχα μέσα μου την ελπίδα αυτά, αλλά το φοβόμουν πως όχι, γιατί δεν μπορούσα εγώ να την αναζητήσω. Λέω, τόσα χρόνια περάσαν, δεν με αναζήτησε, άρα δεν επιθυμεί. Άρα λοιπόν πιστεύατε ότι σε κάποια ώρα... Ίσως. Παρακαλούσα το Θεό στην προσευχή μου, όταν έφτιαχνα πρόσφορα, τι έγραφα για την κόρη. Τη βάζατε στην προσευχή Ναι, όχι, δεν ξέρω ούτε όνομα ούτε τίποτα. Πού να ξέρετε όνομα? Τίποτα, εδώ δεν ξέρετε πρόσωπο, ξέρετε όνομα. Δεν σας αφήσει να δείτε το μωρό σας στα μάτια. Αχ, και να ξέρετε τι χάσατε. Τι μωρό, τι πλάσμα, τι όμορφο. Θέλω να ανοίξετε το πακέτο σας. Διαβατήριο. Διαβατήριο, για ανοίξτε το. Διαβατήριο. Δεν μπορώ, τρέμω τα χέρια μου τώρα, δεν μπορώ. Το διαβατήριο που έφυγε. Ναι. Ακριβώς, κυρία Κριτσιδήμα. Είναι το διαβατήριο που έφυγε το παιδάκι. Μετά που σας χτυπήσαμε την πόρτα για να σας πούμε ότι έχετε πακέτο, αναγκαστήκατε να το πείτε σε φίλους και συγγενείς για πρώτη φορά? Ναι, δεν το ήξερε κανένας. Κανένας. Ναι, τώρα το είπαν. Ναι. Τι είπαν, σοκαρίστηκαν? Όχι, όλοι χαρήκανε. Χάρηκαν. Όλοι χαρήκανε. Ακούστε τώρα να δείτε τι γίνεται. Σε αυτή τη φάση της ζωής σας που είστε μόνοι, που έφυγε ο σύντροφός σας, ο άντρας σας, που δεν έχετε κάνει παιδί, που διανύετε μια πολύ μοναχική περίοδο, έρχεται αυτό το πακέτο. Θα σας αλλάξει τη ζωή και το μέλλον. Έχετε κάνει μια κόρη, ένα πλάσμα τόσο ξεχωριστό, όμορφο μέσα και έξω, λαμπερό μέσα και έξω, μορφωμένη, με φιλανθρωπική δράση, με αλληλέγγυα στάση. Αυτό το πήρε από μένα. Το πήρε από εσάς? Ναι. Αλήθεια. Κάνετε κι εσείς φιλανθρωπίες? Εργάζομαι. Μα φυσικά το πήρα από εσάς. Στη χριστιανική πρόνοια εργάζομαι. Ορίστε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να δείτε για πρώτη φορά στη ζωή σας αυτό το παιδί που γεννήσατε και που οι συνθήκες και κάποιοι άνθρωποι δεν σας επέτρεψαν ούτε να αντικρίσετε τα μάτια της. Λοιπόν, θα γίνει σήμερα εδώ. Δείτε την κόρη σας, παρακαλώ. Αποκαλύψτε μας το πρόσωπο. Δείτε πόσο όμορφη είναι. Αυτό είναι το παιδί σας, κυρία Κριτσιδήμα. Το δικό σας το παιδί, ναι. Χριστέ μου, τι έχασα τόσα χρόνια. Τι χάσατε, αυτό σας είπα πριν. Τι έχασα τόσα χρόνια.
Δείτε τι πλάσμα έχετε κάνει. Η οποία μόνο με αγάπης λόγια εκφράζεται για σας. Θέλω να την ευχαριστήσω, μου λέει, γιατί μου έκανε το δώρο της ζωής. Σίγουρα αναγκάστηκε να με δώσει. Κάποιοι λόγοι την οδήγησαν. Δεν την νοιάζει. Είναι τόσο ωραία η ψυχή της. Τόσο ωραία και σωστή στάση απέναντι σε όλο αυτό το κομμάτι. Αυτό φοβόμουν, πως δεν με συγχωρέσει. Να ακούσουμε τι θέλει να πει. Ναι. Πάολα. Η μαμά είναι εδώ. Μπορείς να της μιλήσεις. Σ' ακούει με πάρα πολύ προσοχή και αγωνία. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια σκεφτόταν μήπως δεν τη συγχωρέσεις για αυτό που έχει συμβεί. Δεν θα έπρεπε ποτέ να ανησυχείς γι' αυτό, για το αν θα σε συγχωρούσα ή όχι. Ανέκαθεν ένιωθα αγάπη για σένα. Και πάντα ήθελα να έχω τη δυνατότητα να σε ευχαριστήσω που μου πρόσφερες μια όμορφη ζωή. Πάντα σε είχα στην καρδιά μου και οι γονείς μου, οι θετοί μου γονείς, πάντα μιλούσαν για σένα. Πάντα γνώριζα το όνομά σου. Και σας ψάχνει από τότε που ξέρει, ουσιαστικά από πάντα, γιατί ξέρει για την υιοθεσία της από μωρό, από παιδί. Τι θέλετε να της πείτε πριν διώξω το κεντρικό πακέτο? Θέλω να με συγχωρέσει. Αυτό θέλω. Να με συγχωρέσεις. Αλλά δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά. Δεν πρέπει να ανησυχείς γι' αυτό. Σε έχω συγχωρέσει. Δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείς. Διώξτε μου το κεντρικό πακέτο για να περάσουμε στο επόμενο στάδιο αυτής της βραδιάς, που είναι και το πιο σημαντικό και το πιο συγκλονιστικό. Το στάδιο της αντάμωσης πια. Είστε καλά? Είστε καλά? Πείτε μου, θέλετε νερό? Όχι, λίγο ζαλίζομαι. Ναι, μήπως να είστε καθιστοί καλύτερα? Ναι, καθίστε, καθίστε. Θα έρθει το παιδί σας από εδώ. It's all good. Όλα είναι καλά, σας λέει. Καθίστε, καθίστε. Φέρτε μας λίγο νεράκι, σας παρακαλώ. Όλα είναι μια χαρά, μην ανησυχείτε. Μια ζωή περίμενε γι' αυτό η μητέρα. Κάθε μέρα σε σκεφτόταν, Πάολα, η μαμά σου. Κάθε μέρα. Δεν πέρασε η μέρα που να μην σε σκεφτεί. Ευχαριστώ. Ποτέ δεν την ξέχασα. Πάολα. Συνέχεια, Πάολα. Συνέχεια. Παρακαλούσα το Θεό να σε φέρει. Παρακαλούσα. Κάθε χρόνο στα γενέθλιά σου, εγώ σου έκανα γενέθλια κάθε χρόνο. Τώρα να σας πω κάτι ακόμη. Ναι, αυτό ήταν το επόμενο που θέλω να πω, προλάβατε. Έχετε 3 υπέροχα εγγόνια. 3 υπέροχα εγγόνια. Και σας έχω ένα δώρο σήμερα, γιατί έτσι θέλω να κλείσει η απόψινή πρεμιέρα για φέτος. Έλα, βρε αγόρι μου από εδώ, έλα Γιάννη μου, έλα να γνωρίσεις τη γιαγιά. Είναι εδώ ο μικρός σας εγγονός, ο Γιάννης, και έχει και ελληνικό όνομα. Κατά έναν περίεργο τρόπο και σας μοιάζει απίστευτα πολύ. Έχετε εγγόνι, δικό σας εγγόνι. Δικό σας εγγόνι. Τι κρύβει αυτή η ζωή? Κορίτσια τα άλλα είναι. Ένα κορίτσι ακόμη και ένα αγόρι. 2 αγόρια, ένα κορίτσι. Λοιπόν, Πάολα.
Και η Παόλα είναι και γιαγιά. Καλά, Παόλα, αυτά δεν για τώρα. Είστε και, really? Είστε και προγιαγιά πέρα από γιαγιά. Όλα μαζί τα φέρνει η ζωή σε ένα πακέτο. Όλα τα πακετάρει και τα φέρνει μαζεμένα. Απίστευτο. From your daughter or my son? Από το Μάθιου, from Matthew. Από τον How old is the baby? 3 ετών δυσέγγωνο έχετε, κυρία Κριτσιδήμα. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό που ζω. Δεν μπορεί να το πιστέψει. Να σας πω. Έχω παγώσει. Είναι η αλήθεια όμως. Έχω παγώσει. Το ξέρω, κυρία Κριτσιδήμα. Είναι τόσο... Εγώ ζεσταίνομαι και έχω κρυώνω τώρα. Έχω παγώσει. Είναι τόσα πολλά και τόσα σημαντικά και τόσα διαφορετικά. Και τόσο δυνατές αυτές τις πληροφορίες όλες μαζί. Μια κόρη γύρευα, βρήκα εγγόνια, δυσέγγωνα. Τι βρήκατε σήμερα? Μια κόρη, γύρευα, εγγόνια και δυσέγγωνα. Το πιο ωραίο δώρο της ζωής σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που μας εμπιστευτήκατε και ήρθατε. Γι' αυτά έχετε δώρο, τα μεγάλα δώρα. Αυτά είναι τα δώρα του Θεού, ανεκτήμητα δώρα. Welcome again. Yes. Take care of your mom. Έτσι ξεκίνησε η 11η σεζόν για το πακέτο. Ελπίζω να συνεχιστεί το ίδιο δυνατά και κυρίως να συνεχιστεί δυνατά από τη δική σας συμμετοχή. 2-12-2-12-50-10. Μην αφήνετε τα χρόνια να κάνουν δυσκολότερο το έργο μας προς την επιθυμία σας, προς την πραγμάτωσή της. Σας περιμένω επίσης στο όμορφαμυστικά.gr, εκεί που τα λέμε με το δικό μου site. Να είστε καλά, την άλλη Πέμπτη είμαστε πάλι μαζί. Σας ευχαριστώ που ήσασταν και φέτος για 11η φορά να πούμε όλοι μαζί το καλή τηλεοπτική χρονιά. Καληνύχτα!